Η Κωνσταντινούπολη δεν υπήρξε απλώς μια μεγάλη πόλη του ελληνισμού, ούτε μόνο η πρωτεύουσα μιας αυτοκρατορίας. Υπήρξε το φυσικό του κέντρο. Εκεί συγκεντρώθηκαν η πολιτική εξουσία, η θεολογία, η παιδεία, το εμπόριο, η διπλωματία και η ιστορική συνέχεια του ελληνικού κόσμου επί περισσότερο από μία χιλιετία. Από την ίδρυση της ως Νέα Ρώμη κατά τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν μέχρι την άλωση του 1453, η Κωνσταντινούπολη αποτέλεσε τον χώρο όπου ο ελληνισμός απέκτησε οικουμενική μορφή και ιστορική αυτοσυνειδησία. Η γλώσσα της αυτοκρατορίας κατέληξε να είναι η ελληνική. Η θεολογική της σκέψη εκφράστηκε μέσα από την ελληνική φιλοσοφική παράδοση και η πολιτισμική της ταυτότητα διαμορφώθηκε γύρω από τη σύνθεση ελληνικού πνεύματος και χριστιανικής πίστης. Η Κωνσταντινούπολη λειτουργήσε ως σημείο αναφοράς για ολόκληρο τον Ορθόδοξο κόσμο και ως το κέντρο ενός πολιτισμού που ξεπερνούσε τα στενά εθνικά όρια. Η απώλειά της δεν ήταν απλώς μια στρατιωτική ή πολιτική ήττα. Σήμαινε την απώλεια του ιστορικού κέντρου του ελληνισμού. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, ο ελληνικός κόσμος συνέχισε να υπάρχει, αλλά χωρίς το φυσικό του κέντρο, χωρίς την πρωτεύουσα που επί αιώνες οργάνωνε την ιστορική του ενότητα.